Ακυρώνεται το πατρινό καρναβάλι και για το 2021 για λόγους πρόληψης από την πανδημία. Σύμφωνα με την πρόεδρο της Κοινοφελούς Επιχείρησης, ακόμα και αν τροποποιηθούν τα περιοριστικά μέτρα, δεν μπορεί να γίνει καμία παρέλαση ή ανοιχτή εκδήλωση και αυτή είναι μια ανακοίνωση που γίνεται με πόνο ψυχής για όλους. Ακυρώνονται όλες οι εκδηλώσεις μαζικού χαρακτήρα, όλες οι εκδηλώσεις σε ανοιχτό χώρο, δηλαδή οι παρελάσεις, οι καρναβαλιπόλεις των παιδιών που κάναμε στις διάφορες πλατείες. Καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα λόγω του COVID, οπότε επειδή πάντα εκείνο που πρέπει να προσέξουμε είναι η δημόσια υγεία, είναι η υγεία όλων μας, αποφασίσαμε και το ανακοινώσαμε και έγκαιρα ότι όλες αυτές οι μεγάλες εκδηλώσεις που ταυτίζονται με το πατρινό καρναβάλι φέτος δεν θα γίνουν. Πονάει η ψυχή μας, όπως πόνεσε και πέρσι με την ακύρωση των εκδηλώσεων του τελευταίου τριημέρου, όμως κρατάμε την ελπίδα, τη δύναμη της ψυχής μας και σχεδιάζουμε πάρα πολλές δράσεις που αφορούν έναν άλλον τρόπο υλοποίησης. Βέβαια, θα γίνουν κάποιες διαδραστικές εκδηλώσεις με την συμμετοχή ντόπιων καλλιτεχνών, τις οποίες το κοινό θα παρακολουθεί διαδικτυακά. Θα υπάρχει πλατφόρμα, η οποία θα συνδέεται με την ιστοσελίδα μας και εκεί πάνω θα ανεβάσουμε δράσεις που είναι εμπνευσμένες από το πατρινό καρναβάλι. Θα υπάρχει μια διαδραστικότητα όπως την περιγράψατε και ανάμεσα στους πατρινούς και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Θα υπάρχουν δράσεις από ντόπιους καλλιτέχνες οι οποίοι θα παράγουν έργο με αφορμή το καρναβάλι και θα μπορείτε να δείτε θεατρικές παραστάσεις, να ακούσετε συναυλίες, να δείτε χορευτικά στιγμιότυπα. Πάντα με το πνεύμα το καρναβαλικό, αλλά και σε σχέση με αυτό που βιώνουμε σήμερα. Αυτή είναι η κατεύθυνσή μας. Όλα αυτά με τη συμμετοχή και των καρναβαλιστών. Επίσης, στα παλαιά σφαγεία έχει ήδη διαμορφωθεί ο χώρος για κατασκευές, ο οποίος δυστυχώς από ό,τι φαίνεται δεν θα χρησιμοποιηθεί. Πριν φτάσουμε σε αυτό το οριακό σημείο που είμαστε σήμερα σε σχέση με το COVID, οργανώσαμε τα εργαστήρια στο χώρο των παλαιών σφαγείων εδώ που είστε τώρα, που είναι τα γραφεία μας. Είναι έτοιμα, ήταν έτοιμα, είναι έτοιμα για να υποδεχθούν καρναβαλιστές. Εγώ δεν χρησιμοποιώ τον όρο πληρώματα, γιατί τα πληρώματα είναι κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Μιλάω λοιπόν για καρναβαλιστές, οι οποίοι εντάσσονται μέσα στα πληρώματα. Άρα λοιπόν είτε ατομικά, είτε ως πλήρωμα, κάποιοι θα μπορούσαν να έρθουν εδώ να δημιουργήσουν. Δυστυχώς όμως δεν επιτρέπεται τώρα λόγω του COVID. Γι' αυτό, αν μας δοθεί ευκαιρία και μπορούμε να το κάνουμε, είμαστε έτοιμοι να παραχωρήσουμε και υλικά και χώρους και εργαλεία για να μπορέσουν να γίνουν μικρές κατασκευές. Για το πρόγραμμα, την έναρξη του καρναβαλιού και ό,τι άλλο πρόκειται να συμβεί, θα γίνει αναλυτική παρουσίαση στο πλαίσιο συνέντευξης τύπου στις αρχές Ιανουαρίου.